Ξέρετε, δεν ήταν ποτέ πολυτέλεια η δημόσια συζήτηση μεταξύ των προοδευτικών πολιτικών δυνάμεων και των προοδευτικών πολιτών. Σήμερα, όχι μόνο δεν είναι πολυτέλεια, σήμερα αποτελεί αναγκαιότητα. Γιατί είναι, νομίζω ότι οι βεβαιότητες του παρελθόντος, όσες από αυτές άντεχαν, στην πραγματικότητα έχουν κλονιστεί. Σήμερα αυτό που χαρακτηρίζει τα πάντα είναι μια βεβαιότητα. Πριν μπω στο θέμα το απόψινό, δεν μπορώ να μην αναφερθώ σε κάτι που φαίνεται να αναβιώνει ως ένα γκροτέσκο δεζαβί μετά από 26 χρόνια, και αναφέρομαι βεβαίως στο μακεδονικό. Ποιος θα το πίστευε ότι όχι μόνο το πολιτικό σύστημα, ότι και η κοινωνία θα ήταν σε χειρότερη κατάσταση από αυτή που την αφήσαμε το 1991-1992, όταν δημιουργείται το πρόβλημα. Ξέρετε, όσοι από εμάς έχουν στο αρχείο τους κάποια από τα τότε, γιατί δυστυχώς μπήκαν στο ψυγείο και ξεχάστηκαν. Και βρήκα στο αρχείο μου το περίφημο εκείνο κείμενο, είναι ιστορικό κείμενο. Το να μιλήσουμε τώρα, η Ελληνική Μακεδονία είναι από το Φλεβάρι του 1993, που είναι τραγικά επίκαιρο. Νομίζω ότι εδώ μέσα είμαστε αρκετοί από τους 374 που το συνυπογράφαμε τότε. Αλλά είναι τραγικό το πόσο επίκαιρο είναι 26 χρόνια μετά και με την εμπειρία του τι σήμαινε η διαχείριση, η κλιματική διαχείριση εκείνη. Γιατί βεβαίως ακόμα και σήμερα και μετά από αυτό το λογαριασμό τον οποίο έχουμε κληθεί να καταβάλουμε όλα αυτά τα χρόνια, πολλαπλό λογαριασμό, δυστυχώς ακόμα και σήμερα φαίνεται ότι έχει διαχρονική ισχύ στη χώρα μας ιδιαίτερα το ότι το εμπόριο του πατριωτισμού ανθίζει πάντα. Και βεβαίως όποιος στόκησε σε αυτό αποδεικνύεται ότι διασφάλισε και διασφαλίζει πολιτικές καριέρες, δημοσιογραφικές καριέρες και ενίοτε φτιάχνει και περιουσίες. Και βέβαια αυτά όλα σε βάρος τίνους του εθνικού συμφέροντος της χώρας δηλαδή. Και ακόμα και σήμερα, ξαναλέω, μετά από όλα αυτά που έχουμε ζήσει και που θα έπρεπε το πολιτικό μας σύστημα, αν είχε στοιχειώδη οριμότητα και υπευθυνότητα, αλλά και η κοινωνία επίσης, αν διακρίνονταν από μια στοιχειώδη οριμότητα που θα ήταν φρούτο μιας δυνατότητας του να διαβάζει το τι της συμβαίνει, να ερμηνεύει το γιατί καλείται να πληρώσει τα πάντα, τότε θα είχε καταλάβει ότι η εξαιρετική ευκαιρία που δόθηκε τώρα με την κυβερνητική αλλαγή στην Φύρων δεν θα πρέπει να χαθεί. Για πάρα πολύ απλούς και κατανοητούς λόγους. Δυστυχώς, βλέπετε ότι είμαστε αλλού και είμαστε μάλλον σε χειρότερη κατάσταση, όπως είπα και λίγο πριν, από ό,τι φαίνεται, από τις αντιδράσεις ή από το πόσο έτοιμη είναι η κοινωνία να υιοθετήσει αντιλήψεις και στρεβλώσεις και λογικές συνωμοσιολογίας και πόσο έτοιμη είναι να επιτεθεί κατά των πολιτικών που στοιχειωδώς επικαλούνται τον ορθολόγο, αποδεικνύει ότι δεν έχει λυθεί τίποτα από αυτά που νομίζαμε ότι προχωρώντας ξεπερνάμε και χτίζουμε ένα καλύτερο μέλλον. Αυτό που θεωρώ ότι είναι πιο επικίνδυνο από οτιδήποτε άλλο από την διαχείριση από τους ανεύθυνους πολιτικούς σήμερα που εξακολουθούν να το κίζουν στην πατριωτοκαπηλεία είναι κάτι που μας απειλεί, που νομίζαμε ότι το ελέγχαμε και μας απειλεί όσο ποτέ μια νέα ιδιότυπη εθνικοφροσύνη. Και επειδή είμαστε έτοιμοι ως κοινωνία να διχαζόμαστε με πρώτη ευκαιρία και με πρώτη ευκολία, ιδιαίτερα στις μέρες μας, όπου υπάρχουν υπαρκτοί κίνδυνοι, πολλαπλοί κίνδυνοι και βεβαίως κίνδυνοι που έχουν να κάνουν με την εθνική ασφάλεια και που προφανώς δεν προέρχονται από την χώρα χωρίς όνομα, αλλά από αλλού έρχονται, δείχνει το πόσο, το ποιες ευθύνες επομίζονται αυτές οι δυνάμεις που αυτοπροσδιορίζονται και που καλούνται να αποδείξουν ότι είναι όντως προοδευτικές. Γιατί η ευκολία με την οποία δυνάμεις που κατά τα λοιπά, συστημικές δυνάμεις, οι οποίες ομνύουν στο ότι είναι και των δυνάμεων των πολιτικών αυτών, αλλά και της Ελλάδας,
ότι είναι στρατηγική επιλογή να ανήκουμε στη Δύση, να ανήκουμε στην Ευρώπη, να ανήκουμε στο ΝΑΤΟ, οτιδήποτε συνιστά τον περίφημο δυτικό κόσμο και δυτικό πολιτισμό, με μοναδική ευκολία εξαιτίας της πατριδοκαπηλείας και της δημαγωγίας, βλέπετε ότι ξεχνούν αυτή τους την ταυτότητα. Και αυτό έχει να κάνει και με την κουβέντα μας. Δηλαδή, οι δυνάμεις που αυτοπροσδιορίζονται ευρωπαϊστικές μπορεί να θεωρηθούν ότι είναι όντως ευρωπαϊστικές, αν είναι αλακάρτη η προσέγγιση τους σε αυτόν τον περίφημο ευρωπαϊσμό και στην ταυτότητα και τη στρατηγική τους επιλογή. Και αυτό πρέπει να μπει στο δημόσιο διάλογο, νομίζω. Γιατί τα πράγματα δεν είναι τόσο εύκολα. Δεν μπορούμε να θυμόμαστε ξαφνικά, ας πούμε, το πατριωτικό Πασόκ. Διότι το πατριωτικό Πασόκ ανήκει σε μια ιστορία που ξεπεράσει και νομίζω ότι από το Ελσίνκι και ύστερα, έτσι, τουλάχιστον αν μπορούμε να βάλουμε έτσι κάποιους σταθμούς στην πορεία την εξελικτική, από το Ελσίνκι και ύστερα τελειώνει ο ιστορικός ρόλος και η ιστορική πραγματικότητα του πατριωτικού Πασόκ, έχουμε επίσης με μια άλλη πραγματικότητα και όποιος επικαλείται σήμερα το πατριωτικό Πασόκ σημαίνει ότι αποδέχεται ότι υπάρχει και ενδοτικό Πασόκ. Και βεβαίως όλοι οι άλλοι που δεν προσδιορίζονται ως πατριωτικό Πασόκ είναι ενδοτικοί χώροι. Είναι έτσι? Και αν ισχύει αυτός ο συλλογισμός, που πηγαίνουμε και τι ανοίγουμε. Αλλά δεν θα συνεχίσω σε αυτό. Θα περάσω στις σκέψεις μου για την συζήτηση. Είχα πει για να μείνω στο δεκάλεπτό μου να αναφερθώ στενά στο κείμενό μου. Έφυγα ήδη. Και στην συνέχεια στην κουβέντα θα έχουμε νομίζω ευκαιρίες για αναφορές σε άλλα επιμέρους θέματα. Είμαι από εκείνους αγαπητές, αγαπητοί φίλοι, που δεν πίστηκαν ποτέ πως ήρθε ή έρχεται το τέλος της ιστορίας. Γιατί πιστεύω πως ιδεολογικές αναφορές και αξιακοί κώδικες σφραγίζουν μοιραία τις πολιτικές επιλογές του καθενός. Και έτσι δεν θεωρώ καθόλου τυχαίο πως το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο καλλιεργείται το έδαφος για πολιτικές συγκλήσεις και διάλογο μεταξύ της αριστεράς, της σοσιαλδημοκρατίας και των πρασίνων μέσω της προοδευτικής συμμαχίας. Γιατί προφανώς διαφορετική Ευρώπη επιθυμούν να υποδομήσουν οι συντηρητικοί ευρωπαϊστές και άλλη Ευρώπη οραματίζονται οι προοδευτικοί ευρωπαϊστές. Και εννοώ όχι τους γιαλαντζή ευρωπαϊστές, καλή ώρα αυτούς που έλεγα πριν για την αλακάρτ ευρωπαϊκή τους ταυτότητα, τους πραγματικούς ευρωπαϊστές. Με διαφορετικές προτεραιότητες, χαρακτηριστικά ή τακτικές. Η πολιτική ρύθμιση της παγκοσμιοποίησης με τη διόρθωση των στρεβλώσεων που δημιούργησε η νεοφιλελεύθερη αντίληψη που επικράτησε εκείνη, θυμάστε, μην αγγίζετε την αγορά γιατί αυτή αυτορυθμίζεται, δεν μπορεί παρά να είναι η προτεραιότητα των προοδευτικών δυνάμεων. Μόνο έτσι θα επέλθει η άρση των μεγάλων ανισοτήτων, η αντιμετώπιση των αδικιών και θα επανακτηθεί το κλονισμένο κύρος της πολιτικής. Με δύο λόγια, η συζήτηση για τη σύγκληση των προοδευτικών δυνάμεων σήμερα ανοίγει εκ νέου με ένα διαφορετικό και πιο επιτακτικό περιεχόμενο. Και ανοίγει γιατί πρέπει να αντιμετωπιστεί ο συνδυασμός των εντυνόμενων ανισοτήτων, της άμβλησης της αυτονομίας του κράτους, των περιβαλλοντικών προκλήσεων, αλλά και της μαζικής μετανάστευσης, πρόβλημα διαρκώς εντυνόμενο. Δηλαδή, αυτοί ακριβώς οι παράγοντες που δημιουργούν ένα ευνοϊκό πλαίσιο για την άνοδο του λαϊκισμού όλων των εκφάνσεων, ακροδεξιός και ακροαριστερός λαϊκισμός, που στοχεύουν στην κινητοποίηση των χαμένων της παγκοσμιοποίησης. Αυτής της αρρύθμιστης παγκοσμιοποίησης, την οποία αναφέρθηκα ήδη. Το να πιστεύουμε όμως ότι η παγκοσμιοποίηση μπορεί να γυρίσει πίσω, είναι βεβαίως ουτοπικό. Ούτε προβλέπεται το έθνος κράτος να ανακτήσει την παλιά του έγκλη, αλλά και τον έλεγχο των οικονομικών διαδικασιών, τον έλεγχο δηλαδή στην κίνηση κεφαλαίων σε υπερεθνικό επίπεδο. Η κλασική σοσιαλδημοκρατία λοιπόν, ή αυτό που θεωρούσαμε mainstream εκδοχή του προοδευτισμού, φαίνεται σήμερα να έχει δομικό πρόβλημα. Η δυναμική της έχει από καιρό εξαντληθεί και το εκλογικό της σώμα έχει γεράσει. Για να παραμείνει κυρίαρχη δύναμη, αλλά και για να διατηρήσει τα όσα θαυμαστά επιτεύγματα κατέκτησε σε επίπεδο εθνικών κρατών, υποστηρίζω πως το πεδίο δράσης σήμερα δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο παρά το υπερεθνικό. Δεν μπορεί να λειτουργήσει αλλού παρά σε ένα ευρύτερο σχηματισμό όπως αυτός της Ευρωζώνης. Δεν αναφέρομαι στην Ευρωπαϊκή Ένωση γενικότερα, στην Ευρωζώνη, γιατί όσο αντιφατικό και αν ακούγεται, η απάντηση στα σημερινά σχεδόν αντιεξοδικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε όλοι είναι περισσότερη Ευρώπη, όχι λιγότερη Ευρώπη. Μόνο σε αυτό το επίπεδο μπορούμε ρεαλιστικά πια να συζητήσουμε για τη μείωση των ενδυνόμενων ανισοτήτων, την αναδιανομή μέσω πολιτικού ελέγχου του παραγόμενου τρίτου προς το κοινωνικό κράτος,
αλλά και την περαιτέρω φιλελευθερωποίηση του πολιτικού συστήματος και της κοινωνίας. Αλλά δεν φτάνουν μόνο αυτά. Η σοσιαλδημοκρατία σήμερα έχει ανάγκη νέων συμμάχων. Και αυτοί οι σύμμαχοι δεν μπορούν να βρεθούν σήμερα πουθενά αλλού, βεβαίως, εκτός από τα αριστερά, τη ριζοσπαστική αριστερά. Άλλωστε, δεν πρέπει να ξεχνάμε πως τόσο τα σοσιαλδημοκρατικά όσο και τα αριστερά ριζοσπαστικά κόμματα οντολογικά αντλούν τα προγράμματά τους, τις αξίες τους, τους κωδικές τους από την ίδια πηγή, τον Ευρωπαϊκό Διαφωτισμό και τη Γαλλική Επανάσταση. Διαχωρίστηκαν στην πορεία, χρησιμοποιώντας διαφορετικά μεθοδολογικά και ερμηνευτικά εργαλεία, που με τη σειρά τους οδήγησαν σε μια σειρά από διαφορετικές πολιτικές πορείες αλλά και ρήξεις μεταξύ τους. Ωστόσο, είτε αντλούν τη θεωρητική παράδοση του Μπερνστάιν, είτε από αυτή του Μάρξ, οι προοδευτικές δυνάμεις της Ευρωζώνης μπορούν και πρέπει τώρα να συνεργαστούν. Είναι αναγκαίος, χρήσιμος και προωθητικός ένας συνασπισμός της σοσιαλδημοκρατικής κεντροαριστεράς, της φιλοευρωπαϊκής ριζοσπαστικής αριστεράς, αλλά και των άλλων προοδευτικών δυνάμεων όπως της πολιτικής οικολογίας. Οι προκλήσεις τόσο από την πλευρά του νεοφιλελεύθερου στρατοπέδου, όσο και από την πλευρά των νεολαϊκιστών, πρέπει να απαντηθούν. Στον ελιτισμό των νεοφιλελεύθερων, οι λαϊκιστές απαντούν απλοϊκά και εύπεπτα σε κοινωνίες που ζαρωμένες παρακολουθούν τον οριμαγδό των εξελίξεων, νιώθοντας πως δεν μπορούν να τις ακολουθήσουν. Ο λαϊκισμός καλύπτει εν μέρη το αίσθημα ανασφάλειας και αποπροσανατολισμού των πολιτών και χαϊδεύει βεβαίως το πληγωμένο και φοβισμένο του συστημικό. Και έτσι, επαπειλείται ένας βαθύς μετασχηματισμός των δημοκρατιών που προσανατολίζονται πλέον στην απόρριψη των ηγετικών τάξεων απριόρι. Αυτό που βλέπουμε στην Ιταλία να εξελίσσεται, ποιος το περίμενε από όλους εμάς που είχαμε ζήσει έτσι, το θαύμα εκείνο της ορίμασης της ιταλικής κοινωνίας, της πολιτικής ορίμασης, τα δύσκολα χρόνια του 60, 70, 80. Από αυτό το φαινόμενο πλήττονται προεξαρχόντως οι παραδοσιακοί πολιτικοί σχηματισμοί, ιδίως αυτοί του προοδευτικού πόλου. Η παρουσία και η δύναμη των νέου τύπου λαϊκισμών απειλούν όμως τα ίδια τα θεμέλια των δημοκρατιών μας, γιατί επιβάλλουν στην πολιτική ατζέντα τα θέματα τους, το στυλ τους, το δικό τους τρόπο άσκησης πολιτικής και την ψευδεπίγραφη ιδέα ότι ο όντως κυρίαρχος λαός μπορεί να είναι παντοδύναμος δίχως καμία πολιτική διαμεσολάβηση. Και αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο πια. Και εδώ ακριβώς έγινε το στίχημα τόσο της σοσιαλδημοκρατίας όσο και γενικότερα της αριστεράς, οι οποίες θα πρέπει σε σύμπλευση να προσφέρουν μια συνολική εναλλακτική πολιτική πρόταση, ερχόμενες εκ νέου σε επαφή με τα λαϊκά στρώματα. Μια επαφή που η σοσιαλδημοκρατία στις τελευταίες μέρες της παντοδυναμίας της, κατά τις δεκαετίες του 90 και του 2000, απέτυχε να διασφαλίσει με το στενό φλερ της με τις φιλελεύθερες, νεοφιλελεύθερες, οικονομικές πολιτικές και τα συντηρητικά κόμματα. Πόσο ρεαλιστική και εφικτή είναι όμως μια τέτοια εξέλιξη στα καθημά μας, στην Ελλάδα? Κεντροαριστερά, για άλλη μια φορά, φαίνεται να ζει μια υπαρξιακή αγωνία. Ο προωθητικός άνεμος της συμμετοχής των 210.000 πολιτών, 210.000 άλλες εποχές, τώρα είναι μεγάλη πολυτέλεια. Φαίνεται να εξασθενεί λοιπόν. Το ιδρυτικό συνέδριο του Κινάλ εντυπωσίασε περισσότερο για τους συμβιβασμούς του, παρά για τις προωθητικές και ρηξικέλευτες προτάσεις του στο πλαίσιο των νέων συμμαχιών που πρέπει να διαμορφωθούν τόσο πολιτικά όσο και κοινωνικά. Το συνέδριο απασχόλησε περισσότερο τους συμμετέχοντες αυτό και λιγότερο βεβαίως τους πολίτες στους οποίους απευθυνόταν. Γιατί το στίχημα είναι στο αν πείσουμε, αν τουλάχιστον γοητεύσουμε στοιχειοδός για να ασχοληθούν μαζί μας όλους εκείνους τους πολίτες, κυρίως του ευρύτερου μεσαίου χώρου, που νιώθουν ανέστηοι πολιτικά και οι οποίοι είναι βεβαίως, να μην χρησιμοποιήσω άλλο όρο, καχύποπτοι μαζί μας. Οι διαφορές μεταξύ των συμμετεχόντων κομμάτων και των συνιστοσών δεν κρύβονται. Σε επίπεδο στρατηγικής, ο ένας φορέας μοιάζει να στερείται αυτοδιοίκησης και βεβαίως αυτό δεν εμπνέει. Η στάση του στο Μακεδονικό, στο κύριο ζήτημα των πρόωρων ή μη εκλογών, όσο και στα λεγόμενα δικαιωματικά νομοσχέδια, είναι ενδεικτική. Επιπλέον, ο νέος φορέας φαίνεται να πέφτει στην παγίδα ενός αντανακλαστικά αντισύριζα λόγου και μια στρατηγική που θέλει τη δημοκρατία παίγνιο μηδενικού αθροίσματος,
μέσα από τη δαιμονοποίηση των αντιπάλων. Φαίνεται να μην μπορεί να αντιληφθεί πως η πολιτική δεν χτίζεται ούτε πάνω στην οργή, ούτε στο πείσμα, ούτε βεβαίως στην αντιδίκηση. Φυσικά, η ακραία επιθετική στάση και διχαστική αντιπολιτευτική πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, όπως και εκείνη της πρώτης αντιμνημονιακής κυβερνητικής περίοδου, πέραν των λοιπόν προβλημάτων, όντως δημιούργησε βαθιές πληγές που ακόμα είναι νοπές και για κάποιους αιμορραγούσες. Όμως, η εμπλεσμένη πολιτική δεν μπορεί παρά να είναι μεγάθυμη και δεν μπορεί να χάνει τους πολιτικούς της στόχους. Δεν είναι επιτρεπτό, δεν είναι υποφελές το φτιαχτό δίλημα μνημόνιο-αντιμνημόνιο να δώσει τη θέση του στο εξίσου φτιαχτό δίλημα ΣΥΡΙΖΑ-αντισύριζα. Δεν είναι προωθητικό να χωρίσουμε και πάλι την κοινωνία στα δύο. Η ουσιαστική πολιτική διαφοροποίηση του σημερινού από τον πρώιμο ΣΥΡΙΖΑ μας αναγκάζει να ανιχνεύσουμε τις δυνατότητες προγραμματικών συγκλήσεων. Ένα προγραμματικό λόγο που θα αποφύγει τις ευκολίες του παρελθόντος που απαντούσαν σε άλλες ιστορικές συνθήκες. Δεν έχει τόσο σημασία η δοσολογία ορίμανσης, κινησμού ή πραγματισμού στην εξέλιξη του ΣΥΡΙΖΑ από το 2015 ως σήμερα, ούτε βεβαίως παραγράφει το μεγάλο κόστος που προκάλεσε με τις τότε επιλογές του. Και προφανώς ζητούμενο δεν είναι ούτε η σοσιαλδημοκρατικοποίηση του ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει να γίνει αντιληπτό όμως πως δεν μπορούμε να μιλάμε για προοδευτικό πόλο αποκλείοντας το ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό γιατί πέραν όλων των λοιπόν μοιραζόμαστε το ίδιο ακροατήριο, το ίδιο κοινωνικό υποκείμενο. Άλλωστε η προσπάθεια σύγκλησης της εγχώριας και του αριστεράς με τη φιλελεύθερη, δεν νομίζω, νέο φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία, βλέπετε ο κ. Μητσοτάκης απαγγελόμενος τον ευρωπαϊκό φιλελευθερισμό, δεν ήταν σε θέση να μεταγγίσει στο βαθιά συντηρητικό κορμό της Νέας Δημοκρατίας ούτε καν τις βασικές αρχές του πολιτικού φιλελευθερισμού. Έτσι λοιπόν, η κάθε προσπάθεια σύγκλησης έχει δείξει τα όρια της, προκαλώντας βεβαίως και την εκλογική κατάρρευση της σοσιαλδημοκρατικής έκφρασης σε δύο συνεπόμενες εκλογικές διαδικασίες. Παράλληλα, οδήγησε τους πολίτες στην ψευδή αντίληψη πως όλοι το ίδιο είναι. Που δεν είναι, δεν μπορεί να είναι. Από την πλευρά του βεβαίως και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δουλειά ακόμη, σε πολλά πεδία. Ο σεβασμός διάξινων εξουσιών, των θεσμών, η απομάκρυνση από τον κρατισμό και τον πελατειασμό παραμένουν ακόμα ζητούμενα και είναι ζητούμενα για όλους. Γι' αυτό και τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης είναι αναγκαία όσο ποτέ άλλοτε. Και η παρούσα εκδήλωση, κατά την άποψή μου, έχει μια ιδιαίτερη αξία γιατί εντάσσεται μέσα σε αυτά τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, που είναι τα αυτονόητα. Όμως μέχρι χτες όλα αυτά δεν μπορούσε να τα σκεφτεί κανείς γιατί δεν ήταν αποδεκτά. Είναι μέσα στις αντιφάσεις και μέσα στις τρευλώσεις που πρέπει να ξεπεράσουμε. Όλα τα ανοιχτά κρίσιμα θέματα, από τα θέματα εξωτερικής πολιτικής, τη φιλελευθερωποίηση της κοινωνίας και του πολιτικού συστήματος, μέχρι την επίτευξη των προϋποθέσεων για την επιτυχή οικοδόμηση της επόμενης μέρας, μετά το μνημόνιο, που βεβαίως είναι μεθαύριο, απαιτούν συνεννόηση και συνενέσεις, είπε και ο Δημήτρης, ότι κανένας δεν μπορεί στην πλάτη του μόνος του να σηκώσει όλα αυτά τις προκλήσεις που έρχονται. Συνενέσεις λοιπόν πρωτίστως μεταξύ των δυνάμεων που αυτοπροσδιορίζονται ως προοδευτικές. Βέβαια, στην παρούσα συγκυρία, η άποψή μου αυτή, που μου επιτρέπετε και την προσωπική αναφορά, στον χώρο που ανήκω, ακούγεται στην καλύτερη περίπτωση ως αιρετική και στη χειρότερη ως ιδιωτελής και προδοτική. Είναι πολύ εύκολο όμως να αποδίδεις ιδιωτελείς προθέσεις όσους εκφράζουν διαφορετικές απόψεις από σένα. Είναι γνωστή αυτή η τεχνική. Η ηθική απαξίωση αποτελούσε πάντα μια εύκολη και αποτελεσματική λύση. Το bullying, η άσκηση ιδεολογικής τρομοκρατίας, η συκοφαντία ασκούνται με ιδιαίτερη ευκολία και αποτελεσματικότητα. Πάντα ίσχυε αυτό. Ο χώρος μας όμως, ο χώρος δημοκρατικής αριστεράς και του πολιτικού φιλελευθερισμού, είναι ασύμβατος με συμπεριφορές που παραπέμπουν σε γεμπελικές πρακτικές. Εξάλλου, όσοι από το κοινάλ δεν βρίσκουν καμία συγγένεια με το ΣΥΡΙΖΑ, πέφτουν σε ορισμένα λογικά λάθη. Θεωρούν, ας πούμε, πως η χώρα ήταν κανονική πριν από την πρώτη εκλογική νίκη του ΣΥΡΙΖΑ. Λάθος, μεγάλο λάθος. Η χρεοκοπία είχε έρθει πολύ πριν το ΣΥΡΙΖΑ. Και είμαστε εμείς οι ίδιοι που λέμε ότι η χρεοκοπία
και η κρίση φέραν τα μνημόνια και όχι το αντίθετο. Αλλά εδώ τίθεται σε λογική ανακολουθία με το όσοι εξακολουθούν να θεωρούν ότι η χρεοκοπία οφείλεται στο ΣΥΡΙΖΑ. Και ήρθε επειδή ο ελληνικός καπιταλισμός είναι παρασιτικός και το παραγωγικό μας μοντέλο στην καλύτερη περίπτωση ήταν αδύναμο. Αν υποθέσει κανείς ότι υπήρχε παραγωγικό μοντέλο. Η χρεοκοπία ήρθε επειδή ο πελατειασμός υπήρξε κυρίαρχη ιδεολογία, με διακομματική απήχηση και βεβαίως με τη διαφθορά ενδημική. Ήρθε επειδή υπάρχει πρόβλημα παιδείας, αντιευρωπαϊσμός, εθνική μύθη και φαντασιώσεις που είναι ταμπού να τους αγγίξει κανείς. Βλέπετε τι γίνεται με αυτό που λέγαμε λίγο πριν, με το μακεδονικό. Ήρθε επειδή πάντα κάποιοι εκλεκτοί απολάμβαναν ασυλίας, επειδή οι ανισότητες ήταν υπαρκτές και εμφανείς. Ήρθε επειδή το φορολογικό σύστημα είναι άδικο, ανορθολογικό και αναποτελεσματικό και το κράτος κομματικά εργαλειοποιημένο. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, δεν είναι προωθητικό να δίνεις μάχες με όρους παρελθόντος. Ποτέ δεν ήταν προωθητικό. Οι μεγάλες προοδευτικές μεταρρυθμίσεις που θα μας οδηγήσουν στην κανονικότητα έχουν ως προαπαιτούμενο τη μέγιστη πολιτική και κοινωνική συνεννόηση των προοδευτικών πολιτικών δυνάμεων. Τα προοδευτικά κόμματα στη χώρα μας οφείλουν να υπερβούν τις νοπές πληγές, να ακολουθήσουν το ευρωπαϊκό παράδειγμα προκειμένου να ανταπεξέλθουμε στις μεγάλες προκλήσεις στην Ευρώπη και στον κόσμο. Στο διαχρονικά πολιτικό επαρχιωτισμό μας, αρνιόμαστε να αντιληφθούμε πως δεν είμαστε τίποτα άλλο παρά ένα μέρος, ένα κομμάτι του μεγαλύτερου παζλ, ένα μέρος της μεγαλύτερης ευρωπαϊκής εικόνας. Ιδάλλως, αν συνεχιστεί η εξόφθαλμη υποκρισία και ο κινησμός που χαρακτηρίζει τη στάση των κομμάτων μας, κινδυνεύουμε να χάσουμε ακόμα περισσότερο την αξιοπιστία μας, συνολικά ως πολιτικό σύστημα, εντείνοντας κι άλλο την κρίση εμπιστοσύνης των πολιτών, κάνοντας τους εχθρούς της δημοκρατίας και αρνητές του κοινοβουλευτισμού να τρίβουν τα χέρια τους. Επιπροσθέτως, ο εθνολαϊκισμός και η νέα εθνικοφροσύνη που διαχέονται ύπουλα στην κοινωνία απειλούν επικίνδυνα κάθε ορθολογική επιλογή που περισσότερο από ποτέ έχουμε ανάγκη σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.